Ταχθεί στην Εθνική Οδό Θεσσαλονίκης Μουδανιών, στους κόμβους Νέων Μουδανιών και Νέας Καλλικράτειας. Δεν κάνουν πίσω οι αγρότες, οι οποίοι ενισχύουν σε καθημερινή βάση τα μπλόκα τους. Επιμένουν στην πλήρη απόσυρση του νομοσχεδίου για το ασφαλιστικό, ενώ προχωρούν σε δίωρους αποκλεισμούς σε κομβικά σημεία των δρόμων. Αυτά τα μέτρα ο νόμος δεν πρόκειται να περάσουν. Είναι έκτρωμα, είναι αφανισμός της γεωργίας, εξαφανισμός, ταφόπλακα. Όταν μας παίρνουν το 70% του εισοδήματος, δεν μπορεί να επιβιώσει κάποιος αγρότης. Ήδη με το 13% είναι βαρύ, γιατί έχουμε και την προκαταβολή φόρου, έχουμε τέλος επιτιδεύματος, έχουμε φόρο αλληλεγγύης. Περισσότεροι βλέπω εδώ πέρα το 70 με 80% δεν μπορούν να πάρουν φορολογική ενημερότητα. Ασφαλιστική ενημερότητα με τον ΟΓΑ πάλι είναι δύσκολα. Δεν μπορούν να περάσουν αυτά τα μέτρα. Αυτή τη στιγμή δεν μπορεί να ξεκινήσει κανένας νέος αγρότης. Τα μέτρα φτάσαμε σε ένα σημείο από κόστη παραγωγής, από ασφαλιστικό, από φορολογικό. Μας έχουν περικυκλώσει από παντού. Δεν είναι ότι έχουμε ένα μόνο πρόβλημα και πρέπει να επικεντρωθούμε εκεί. Το θέμα έχει γίνει θέμα επιβίωσης. Οπότε έχουμε βγει όλοι στους δρόμους, έχουμε κάνει τουλάχιστον εδώ σαν Χαλκιδική αυτό το τεράστιο μπλόκο που πρώτη φορά έχει γίνει. Πρώτη φορά έχουν βγει άτομα στο δρόμο που παλαιότερα δεν βγαίναν, για το λόγο ότι είπαμε έχει γίνει θέμα επιβίωσης και θα αγωνιστούμε μέχρι να τα αποσύρουν. Έντονη είναι η παρουσία των αγροτών και στον Πολύγυρο μπροστά από το κτίριο της Περιφερειακής Ενότητας Χαλκιδικής, όπου έχουν παραταχθεί αρκετά τρακτέρ και έχουν σηκωθεί μαύρες σημαίες. Οι αγρότες της Χαλκιδικής έχουν ακινητοποιήσει τα τρακτέρ τους εδώ και μέρες μπροστά από το κτίριο της Περιφερειακής Ενότητας Χαλκιδικής και έχουν τοποθετήσει πάνω τους μαύρες σημαίες. Αυτή τη στιγμή κατευθύνονται στη Γαλάτιστα και από εκεί θα πάνε στη Θεσσαλονίκη για να συμμετέχουν σε νέες κινητοποιήσεις. Αν πούμε στις 10.000 καθαρό εισόδημα, ασφαλιστικό και φορολογικό, θα μείνουν στον αγρότη ούτε τα 2.000. Και αν βάλετε από εκεί και ύστερα έμφυα και άλλες υποχρεώσεις που έχουμε, τέλη κυκλοφορίας ή οτιδήποτε, καταλαβαίνετε ότι δεν φτάνουν με τίποτα. Αλλά να σας πω και κάτι, σε ό,τι αφορά το ασφαλιστικό που λέγατε πιο πριν. Εγώ το θεωρώ τραγικό από τη στιγμή που ήδη δεν μπορούμε να πληρώσουμε, επιβαρύνοντας περισσότερο. Με ποια λογική και πόσα χρήματα θα μπουν στο ταμείο του ΟΓΑ? Δεν θα μπει τίποτα. Άρα λοιπόν με αυτόν τον τρόπο καταστρέφεται και το ταμείο του ΟΓΑ. Μα το κόστος παραγωγής ήδη έχει ανέβει, με την έννοια ότι έχει αυξηθεί το ΦΠΑ στα εφόδια από 13 στα 23, έχει ανέβει αρκετά. Όπως γνωρίζετε, το ηλεκτρικό ρεύμα σε ό,τι αφορά τις γεωτρήσεις και αυτά, και αυτό είναι ανεβασμένο. Όλα γενικά τα εφόδια και αυτά τα οποία καλούμαστε κάθε μέρα να πληρώσουμε, δεν βγαίνουν. Στον μπλόκο των αγροτών στα Νέα Μουδανιά έχουν ενσωματωθεί και οι μελισσοκόμοι της Χαλκιδικής. Τα μπλόκα των αγροτών στο νομό Χαλκιδικής ενισχύονται σε καθημερινή βάση. Αυτή τη στιγμή στον κόμβο των Νέων Μουδανιών υπάρχουν περισσότερα από 300 τρακτέρ, ενώ στις κινητοποιήσεις ενσωματώθηκαν σήμερα και οι μελισσοκόμοι της περιοχής. Γιατί και εμείς έχουμε κόστος παραγωγής, δεν είναι μόνο το φορολογικό και το συνταξιοδοτικό, είναι και ότι έχουμε το κόστος παραγωγής μεγάλο. Ξέρετε, η μελισσοκομεία μετακινεί σε όλη την Ελλάδα, αλλά το κόστος παραγωγής είναι μεγάλο στο πετρέλαιο, αλλά και το ΦΠΑ που πήγε από 13 στα 23 επιβαρύνει πάρα πολύ τους αγρότες. Ένας μελισσοκόμος με εισόδημα 13.000 πληρώνει φόρο εισοδήματος 3.500 ευρώ. Άρα, φανταστείτε τώρα αν πάει στο 20, εμείς τι θέλουμε? Θέλουμε να αποσυρθεί το φορολογικό και το συνταξιοδοτικό, να αρχίσουμε από μηδενική βάση. Θέλουμε να πληρώσουμε, γιατί όπως πληρώνουν όλοι οι Έλληνες, πρέπει να πληρώσει και οι αγρότες. Αλλά πρέπει να λάβουν υπόψη και την απόσβηση του κεφαλαίου. Έχουμε ζωική και φυτική παραγωγή. Θέλουμε ότι και εμείς και με τη γυναίκα μας δουλεύουμε, συμμετέχουμε στο κόστος, αλλά δεν λαμβάνουν υπόψη αυτά. Αγρότες και κτηνοτρόφοι του νομού Χαλκιδικής και της Ανατολικής Θεσσαλονίκης βρέθηκαν το μεσημέρι στον κόμβο του αεροδρομίου Μακεδονία, όπου προχώρησαν σε συμβολικούς αποκλεισμούς, ενώ οι εκπρόσωποι του πρωτογενή τομέα προετοιμάζονται για τη μεγάλη κινητοποίηση που θα πραγματοποιηθεί την Τρίτη στη Θεσσαλονίκη.